νέες καθυστερήσεις στην ολοκλήρωση του πολυπαθωδικού έργου Γκούρνας Χερσόνησος, καθώς εκτός από τις καθυστερήσεις λόγω σπηλαιώσεων υπήρξε νέα εμπλοκή από την αρχαιολογική υπηρεσία με φόντο σημαντικά ευρήματα που ήρθαν σοφώς κοντά στην περιοχή Φαραγκούλη στην κοιλάδα Ποσελέμη. Στο τεχνικό κομμάτι δεν υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν όμως προβλήματα καθυστερήσεων από την αρχαιολογική έρευνα που γίνεται στην περιοχή Φαραγκούλη. Εκεί φαίνεται ότι οι αρχαιολόγοι έχουν εντοπίσει κάποια νέα σημεία που θεωρούν ότι υπάρχει μεγάλο αρχαιολογικό ενδιαφέρον. Είμαστε σε συνεννόηση μαζί τους προκειμένου να ολοκληρωθούν αυτές οι εργασίες έγκαιρα, γιατί εκεί κατασκευάζεται τεχνικό αντικείμενο που έχει να κάνει με τη βασική αρτηρία, και άρα αν δεν ολοκληρωθούν οι αρχαιολογικές εργασίες δεν θα μπορεί να ολοκληρωθεί όλη η βασική αρτηρία του έργου. Πρόκειται μάλιστα για ένα έργο το οποίο έχει χρονοδιάγραμμα παράδοσης τον ερχόμενο Οκτώβριο, και αφού έχουν προηγηθεί καθυστερήσεις ακόμα και στο ζήτημα της διερεύνησης σπηλαίων στην περιοχή. Να θυμίσω ότι αυτό ξεκίνησε από τους σπηλαιολόγους στην περιοχή Φαραγκούλη, που υπήρχαν εκεί κάποια σπήλαια, και αυτό ήταν, αυτά τα σπήλαια θέλαν να αξιολογήσουν, να ερευνήσουν πριν υπάρξει μια επίχωση, πριν ουσιαστικά κλείσουν τα σπήλαια αυτά, για να μπορέσει να γίνει το τεχνικό έργο από πάνω. Εν τω μεταξύ, η αρχαιολογία βάζει στο μικροσκόπιο την επίμαχη περιοχή πλησίων των σπηλαίων, καθώς τα νέα δεδομένα ανατρέπουν τα όσα είχαν υποθεί στο παρελθόν περί μιας περιοχής με κανένα αρχαιολογικό ενδιαφέρον. Στη συνέχεια όμως, κοντά σε μια, από ό,τι έμαθα και εγώ, σε μια κοντινή περιοχή εκεί στα σπηλαία, βρέθηκαν κάποια αντικείμενα τα οποία θεωρούν ότι είναι, τώρα δεν ξέρω ακριβώς την περίοδο, είναι κάτι της μενοϊκής περίοδου, κάτι τέτοιο αν κατάλαβα καλά, τα οποία τα θεωρούν πάρα πολύ σημαντικά, άρα έχει επέμβει και η αρχαιολογική υπηρεσία τώρα πλέον. Σύμφωνα με το Φώτη Καζάση, θα δοθεί μάχη ώστε να ολοκληρωθεί το έργο μέχρι το τέλος του χρόνου. Διαφορετικά, όπως επισημαίνει, αναμένεται να υπάρξουν άλλα προβλήματα που έχουν να κάνουν με τα επιπλέον χρήματα που διεκδικεί η χώρα μας ως μπόνους από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα μιλάμε για μια ολιγόμενη παράταση που ευελπιστούμε ότι δεν θα ξεφύγει από το 2018, γιατί μετά θα παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα για τη χώρα. Είναι ουσιαστικά αυτό. Είναι δηλαδή το έργο αυτό θεωρείται ένα από τα έργα τα οποία έχουν πολύ καλή πρακτική υλοποίησης και απορρόφησης, και γι' αυτό το έχουν εντάξει μέσα στο δείγμα, στο οποίο εφόσον πιάσει τους στόχους του, θα μπορέσει η Ελλάδα να πάρει επιπλέον χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση.